Φαντάσου ένα πολεμικό πλοίο να βρίσκεται λίγα χιλιόμετρα μακριά από μια τεράστια έκρηξη. Το νερό σηκώνεται, το οστικό κύμα πλησιάζει και τότε συμβαίνει κάτι πραγματικά απρόσμενο. Το πλοίο για το οποίο μιλάμε είναι το USS Pensacola, ένα βαρύ καταδρομικό του αμερικανικού ναυτικού. Καθελκύστηκε στα τέλη της δεκαετίας του 1920 και αποτέλεσε ένα από τα πρώτα πλοία που κατασκευάστηκαν με βάση τους περιορισμούς των ναυτικών συμφωνιών της εποχής. Παρότι υπήρχαν περιορισμοί στο μέγεθος και τον οπλισμό, το Pensacola ήταν γρήγορο, ισχυρό και ιδιαίτερα ευέλικτο. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου έλαβε μέρος σε σημαντικές επιχειρήσεις στον Ειρηνικό ωκεανό. Επιβίωσε δύσκολες συνθήκες και έντονες συγκρούσεις, αποδεικνύοντας την αντοχή του. Όμως η πιο παράξενη δοκιμασία του δεν έχει έρθει ακόμα. Μετά το τέλος του πολέμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες ξεκίνησαν δοκιμές πυρηνικών όπλων για να κατανοήσουν την επίδρασή τους σε πολεμικά πλοία. Έτσι δημιουργήθηκε η Operation Crossroads. Το Pensacola επιλέχθηκε ως ένα από τα πλοία στόχους. Τοποθετήθηκε μαζί με δεκάδες άλλα πλοία σε διαφορετικές αποστάσεις από το σημείο της έκρηξης, ώστε να μελετηθούν τα αποτελέσματα. Όταν η πυρηνική έκρηξη πραγματοποιήθηκε, το φαινόμενο ήταν εντυπωσιακό. Ένα τεράστιο μανιτάρι φωτιάς υψώθηκε στον ουρανό, ενώ η θάλασσα αντέδρασε με μια ισχυρή μετακίνηση νερού, δημιουργώντας μεγάλα κύματα που κινήθηκαν προς τα πλοία. Και εδώ γίνεται το απρόσμενο. Το Pensacola δεν βυθίστηκε. Παρά την πίεση, το οστικό κύμα και τη μαζική μετακίνηση νερού που έμοιαζε με μικρό τσουνάμι, το πλοίο παρέμεινε στην επιφάνεια. Υπέστη ζημιές και όπως και άλλα πλοία της δοκιμής εκτέθηκε σε ραδιενέργεια. Όμως δομικά άντεξε. Αυτό προκάλεσε εντύπωση. Γιατί οι δοκιμές αυτές είχαν σκοπό να δείξουν πόσο ευάλωτος είναι ένας στόλος απέναντι σε τέτοιου είδους όπλα. Κι όμως ένα πολεμικό πλοίο είχε επιβιώσει. Θα περίμενε κανείς ότι ένα πλοίο που άντεξε κάτι τέτοιο θα διατηρούνταν. Όμως η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Η ραδιενέργεια που είχε απορροφήσει το πλοίο αποτελούσε σοβαρό πρόβλημα. Την εποχή εκείνη οι μέθοδοι απορρίπανσης δεν ήταν αρκετά ανεπτυγμένες ώστε να καταστήσουν το πλοίο ασφαλές για χρήση. Έτσι, παρά την αντοχή του, το Pensacola δεν μπορούσε να επιστρέψει σε ενεργή υπηρεσία. Αντί να διατηρηθεί, χρησιμοποιήθηκε για περαιτέρω δοκιμές. Με τα χρόνια μετατράπηκε σε πλοίο στόχο. Και τελικά, μετά από όσα είχε περάσει, από τον πόλεμο μέχρι την επιβίωση μιας πυρηνικής δοκιμής, βυθίστηκε σκόπιμα κατά τη διάρκεια ασκήσεων. Η ιστορία του Pensacola δείχνει κάτι πραγματικά εντυπωσιακό. Ακόμα και απέναντι σε μια από τις πιο ισχυρές εκρήξεις που δημιούργησε ο άνθρωπος, κάποια πλοία κατάφεραν να αντέξουν. Αλλά η επιβίωση δεν σημαίνει πάντα σωτηρία. Μερικές φορές σημαίνει απλώς ότι θα χρησιμοποιηθεί στο επόμενο πείραμα.